1988 όταν έχει κερδίσει και πάλι ο Άρης με 84-71. 68-50. Δικαίωμα για μία ακόμη βολή στον Μιχάλη Μισούνοφ. Ο Βασίλης Λανές και ο Μιχάλης Μισούνοφ, ψύχρεμος, θα κάνει το 69-50. Η διαφορά στους 19 πόντους. 3 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα ακόμη. Παταβούκας. Ο Κουντουράκης προσπάθεια για 3 πόντους. Αποτυχημένη. Ο Τζόουν στο rebound. Η είσοδός του στα τελευταία 7 λεπτά έδωσε πολλές μεγάλη λύσεις. εμπειρία του. Είναι 37 χρόνων και πράγματι βοήθησε ουσιαστικότατα την ομάδα του στο σημείο που η ΑΕΚ προσπαθούσε να κάνει το comeback. Ο Λιπηρίδης ανενόχλητος με ταμπλό, παρακαλώ. 71-50 η διαφορά στους 21 πόντους. Και βέβαια θέλουμε ακόμη 2 λεπτά και 42 δευτερόλεπτα. Εδώ από πάρα πολύ μακριά ο Κατσικάρης θα βγάλει τρίποντο. 71-53. Ο οποίος έχει 9 πόντους με 3 τρίποντα. Μισούνοφ θα κάνει μόνο στην προσπάθεια και είναι το 5ο φάουλ από τον Τόμας Τζόρνταν, που θα φύγει καταχειροκροτούμενος. Να τα μικρά παιδιά, είναι ευχάριστο κυρίες και κύριοι να βλέπουμε στους αγωνιστικούς χώρους νέα παιδιά. Χειροκροτούν οι οπαδοί του Άρη, πανηγυρίζουν, αλλά χειροκροτούν και απέναντί μας οι οπαδοί του Άρη, της ΑΕΚ, που είδαν την ομάδα τους να φτάνει στο τελικό. Είδαν την ομάδα τους να παίρνει μια μεγάλη πρόκριση στο τελικό απέναντι στον πρωταθλητή ΠΑΟΚ. 71-53. 72-53 με την εύστοχη πρώτη βολή του Μιχάλη Μισούνοφ. Θα παραμείνει το σκορ 72-53. 2 λεπτά και 23 δευτερόλεπτα ακόμη. Ο Μπουρτζούμης είναι έτοιμος για τον Άρη να μπει στον αγώνα. Προσπαθεί ο Λανές, κερδίσει το φάουλ από τον Μισούνοφ. Να ξαναδούμε την φάση, το χέρι του Μισούνοφ, το φάουλ. Είχαμε το 4ο φάουλ του Μισούνοφ και δικαίωμα στο Λανέ. Εδώ είναι το κύπελο. Ενώ ο Γιαννάκης παρεχώρησε τη θέση του στον Βαγγέλη Μπουρτζούμη. Και ο Βασίλης Λανές. Μία συν μία βολή, δεν έχει δικαίωμα για δεύτερη αφού αστοχίσει πρώτη. Οπωσδήποτε βέβαια θα παίξει το ρόλο του playmaker ο Γκάλης και όχι ο Μπουρτζούμης. Για να δούμε, όχι, εξακολουθεί ο Γκάλης να πηγαίνει τον Κατσικάρη κάτω από το καλάθι. Και να το λάθος του Μπουρτζούμη. Είναι άπειρος αυτή τη θέση. Το φάουλ του Λιπηρίδη. Δικαίωμα για 2 βολές στον παίκτη της ΑΕΚ. Στον Βασίλη Λανέ συγκεκριμένα. Το σκορ είναι 72-53. Θέλουμε ακόμη 2 λεπτά για να τελειώσει ο τελικός. Ενώ και ο Ντίνος Αγγελίδης πήρε τη θέση του Μιχάλη Μισούνοφ. Να λοιπόν που ο Μέμος Ιωάννου, ποιος θα το περίμενε έτσι όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα. Παίκτης πάγκου στον Άρη, πολλές φορές δεν ήταν και δεκάδα. Και να φτάσει στο σημείο να είναι ο προπονητής στον Άρη και να τον οδηγήσει στην κατάκτηση του κυπέλλου Ελλάδος. Αυτός είναι ο αθλητισμός, κυρίες και κύριοι. Τα πιο απίθανα πράγματα μπορεί να συμβεί. Βέβαια ο Μένος Ιωάννου έχει χρηματίσει στο παρελθόν προπονητής με ομάδες μικρών κατηγοριών. Σαφώς. Όταν ήταν στον Παναθηναϊκό άλλωστε. Μπουρτζούμης και φάουλ πιέζουν οι παίκτες της ΑΕΚ να κερδίσουν χρόνο. 1 λεπτό και 51 δευτερόλεπτα ακόμη. 72-54 το σκορ. Και δικαίωμα. Στο μεταξύ ο Γκάλης έχει περάσει έξω και πανηγυρίζει και αυτός με τους συμπαίκτες του. Δίνοντας τη θέση του στον Κώστα Μπαλτατζή για να δοθεί η ευκαιρία σε όλους τους παίκτες που απήρτιζαν τη δεκάδα του Άρη να αγωνιστούν στο σημερινό αγώνα. Τα φιλιά με τον γυμναστή του Άρη τον κύριο Ραμπότα, με τον έφορο των δημοσίων σχέσεων τον κύριο Τσιτούρα, με τον φροντιστή του Άρη τον κύριο Μακινάση. Ο Νίκος Γκάλης, αυτή η μεγάλη φυσιογνωμία του ελληνικού μπάσκετ. 73-54, 74-54 η διαφορά στους 20 πόντους. Παταβούκας, προσπάθεια για τρίποντο, επιτυχημένη προσπάθεια του Κώστα Παταβούκα. 74-57. Μπουρτζούμης, Μπαλτατζής. Χάνει την μπάλα ο Μπαλτατζής. Ανεπίδεση για τους παίκτες της ΑΕΚ και στο λέει από Κατσικάρης. Μειώνει η ΑΕΚ 74-59. 1 λεπτό και 23 δευτερόλεπτα ακόμη. Εδώ είναι ο Κατσικάρης, η μπάλα στον Edgar Jones. Λιπηρίδης, Jones θα κατεβάσει την μπάλα, κάνει το λάθος.
η έλλειψη του playmaker, του ανθρώπου που θα αναλάβει να κατεβάσει την μπάλα. Και το φάουλ του Κουντουράκη πάνω στο Μπουρτζούμι. Ο Κουντουράκης που έχει 4 φάουλ, έκανε το 4ο του φάουλ. Κουντουράκης που έχει δικαίωμα για μία, Μπουρτζούμις που έχει δικαίωμα για μία σημεία βολή. 74-59 το σκορ. 1 λεπτό και 15 δευτερόλεπτα ακόμη. Το 74-59 θα παραμείνει. Γαλαχτερός. Παταβούκας προσπαθεί να κάνει το σουτ και κερδίζει και το φάουλ. Και να δούμε αν ήταν σουτ το 6 από τα 6 και 25 ή όχι, γιατί εκτός εδώ να δούμε. Πατάει η γραμμή, βλέπετε. Με το δεξί πόδι πατάει η γραμμή. Αν θεωρούν οι διαιτητές ότι και βέβαια είναι σουτ 2 προσπάθεια για 2 βολές. Βέβαια ο Παταβούκας θα λέγαμε ότι εκβιάζει για να πάρει το φάουλ. Κάνει μια προσποίηση, σηκώνει τον Βουρτζούμις, ο οποίος όμως έχει κατεβασμένα τα χέρια του επάνω στον αντίπαλό του, κάτι που απαγορεύεται. Και βέβαια ο Παταβούκας έπεσε μπροστά για να κάνει ακόμη πιστικότερη την κίνησή του. Να πάρει το φάουλ. 74-60. Μία ακόμη βολή για τον Κώστα Παταβούκα. 74-60 το σκορ. Αγγελίδης που πήρε το rebound γρήγορα για τον Παλτατζή που θα σταματήσει. Από τον Μπουρτζούμι στο Jones, στον Αγγελίδη, διπλή προσποίηση, το σουτ κόβεται με καλή προσπάθεια και έχουμε την μπάλα για τους παίκτες της ΑΕΚ. Το 74-60 παραμένει. Ο Γιαννάκης εμψυχώνει τους συμπαίκτες του από τον πάγκο του Άρη πια. Δεν σταματάει να αγωνίζεται από όπου και αν βρίσκεται. Νέο φάουλ. Ο Σούμποτιτς, ψύχρεμος και αυτό. 74-60, 39 δευτερόλεπτα. Οι παίκτες του Άρη, οι παράγοντες, οι φίλαθλοι του περιμένουν να πανηγυρίσουν την κατάκτηση του κυπέλλου Ελλάδος. 74-60 λοιπόν. Ο Άρης που σε 7 τελικούς παρακαλώ θα έχει χάσει μόνο τον έναν, αυτόν από τον ΠΑΟΚ. Θα έχει κερδίσει 1984. Ακριβώς. Με το Φέδωνα Μαρθέου τότε ο ΠΑΟΚ στον πάγκο. 74-60 έγινε το σουτ, 22 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Jones θα προσπαθήσει, αλλά έρχεται ο Παταβούκας μέχρι και το τελευταίο δευτερόλεπτο. Αγωνίζεται και αυτός. 17 δευτερόλεπτα, 74-60 το σκορ. Ο Μέμος Ιωάννου. Οι πανηγυρισμοί. Είναι έτοιμος ο πάγκος του Άρη για να πανηγυρίσει. 74-60. Κουντουράκης, ύπταται ο Jones και τον κόβει εντυπωσιακά. 10 δευτερόλεπτα ακόμη. Ο Edgar Jones που έκανε ένα μεγάλο παιχνίδι σήμερα. Αξίζει τον κόπο να ξαναδούμε την προσπάθειά του. Ωραία η assist για τον Λανέ, το καλάθι. 62 πόντους για την ΑΕΚ. 74-62. 2 δευτερόλεπτα ακόμη. Ο Μπουρτζούμις θα πετάξει την μπάλα στο καλάθι. Και το τελικό τελειώνει, κυρίες και κύριοι. Το κερδίζει ο Άρης με 74-62. Ο Άρης θα εκπροσωπήσει του χρόνου το ελληνικό μπάσκετ στο κύπελλο κυπελούχων. Να δούμε τον Γιάννη Καραλή με τον Νίκο Γκάλι. Νίκο Γκάλι είχε πει πριν από λίγο καιρό ότι ο πολεμιστής πεθαίνει μια φορά και θα πατήσετε μέσα στο γήπεδο. Πιστεύεις ότι σήμερα ήταν η απάντηση του Άρη? Πιστεύω σίγουρα ήταν μια απάντηση σήμερα. Μετά από μια τόσο δύσκολη χρονιά, τόσο άτυχη και άδικη χρονιά για μας. Πιστεύω δείξαμε τα δόντια μας, τις δυνατότητες μας τώρα στο τέλος. Υπάρχει θεία δίκη, τόσο τράβηξε αυτή την ομάδα φέτος. Στο τέλος μείναμε μόνοι μας. Αλλάξαμε τόσους προπονητές, διοικήσεις, πρόεδροι. Στο τέλος μείναμε μόνοι μας. Εγώ είμαι περήφανος για αυτή την ομάδα. Και πιστεύω δεν είναι το τέλος της ομάδας. Αυτό το κύπελλο είναι η νέα αρχή δηλαδή? Εγώ εύχομαι, δεν λέω μεγάλα λόγια, αλλά για να φτάσουμε φέτος να διεκδικήσουμε και να πάρουμε ένα από τους 2 τίτλους, για μένα είναι μεγάλη υπόθεση. Πιστεύεις ότι του χρόνου υπάρχουν τα περιθώρια και για αξιόλογη ευρωπαϊκή πορεία στο νέο θέσμο πλέον, στο κύπελλο κυπελούχων? Σίγουρα είναι ένα καινούριο δεσμό για μας. Πιστεύω ότι ο Άρης εδώ στο παρόν πάλι δεν θα σβήσει και θα τον ξαναδούμε μπροστά μας. Ευχαριστούμε, Νίκο. Όλοι μας θα τον ξαναδούμε. Ευχαριστούμε πολύ τον Νίκο Γκάλι. Γρήγορα το μικρόφωνο στο Δημήτρη Πουλιάς που έχει κοντά του τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Κύριε Γιαννάκη, συγχαρητήρια κιόλας
Θέλουμε να μας πεις φυσικά την άποψή σου για τον Άρη. Ήταν η αντεπίθεση του Άρη, η καινούργια αρχή ή το κύκνιο άσμα? Νομίζω ότι είναι κρίμα που άνθρωποι που ασχολούνται με τον μπάσκετ θα λέγανε ότι αυτά τα παιδιά που παίζουν τον Άρη δεν έχουν τη δυνατότητα να είναι πρωταθλητές. Νομίζω ότι σίγουρα με έχει πειράξει πάρα πολύ που η ομάδα μου δεν ήταν πρωταθλήτρια, γιατί νομίζω ότι έχει το καλύτερο υλικό. Αλλά φυσικά δεν παραδέχομαι ότι δεν παίξαμε σαν ομάδα όπως θα έπρεπε. Από εκεί και πέρα όμως νομίζω ότι αυτά τα νέα παιδιά έχουν τεράστιο μέλλον και μπορούν να φτάσουν με την ομάδα πολύ ψηλά. Πώς είδες και την ΑΕΚ, φυσικά η οποία κέρδισε τον ΠΑΟΚ. Καταρχήν νομίζω στείλουμε θερμά συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά που πραγματικά κάνανε μεγάλη επιτυχία για μένα φέτος. Μετά τον Ολυμπιακό νομίζω ότι είναι η ευχάριστη έκπληξη του πρωταθλήματος. Χωρίς καμία συμπαράσταση φτάσανε να παίξουν τελικό μαζί μας. Αλλά νομίζω ότι ακόμα δεν είναι έτοιμοι να κερδίσουν τον Άρη σε ουδέτερο γήπεδο. Τι θα μπορούσε να πει στους φιλάθλους του Άρη που ήρθαν σήμερα εδώ και πανηγυρίζουν για τη νέα χρονιά του Άρη? Νομίζω ότι καταρχήν θα θέλαμε να τους ευχαριστήσουμε που είναι κοντά μας και από εκεί και πέρα να ξέρουν ότι αυτά τα παιδιά μπορούν να παίξουν σπουδαίο μπάσκετ. Αυτά λοιπόν κυρίες και κύριοι και από τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Γρήγορα διαφημίσεις και γρήγορα εδώ για να παρακολουθήσουμε και την απονομή. Κεφάλι στο Σταδρίνης και φιλίες κυρίες και κύριοι. Μεγάλη στιγμή για τον Άρη. Η στιγμή του κυπέλου της Ελλάδος. Να κρατάνε οι παίκτες του Άρη στις κερκίδες όπου βρίσκονται οι επίσημοι. Το κύπελο Ελλάδος. Μια ακόμη μεγάλη διάκριση για αυτή την πολύ μεγάλη ομάδα που ακούει στο όνομα Άρης Θεσσαλονίκης. Ο Παναγιώτης Γιαννάκης είναι η σειρά του να σηκώσει το κύπελο, το οποίο δείχνει και στους φιλάθλους του Άρη και στους φιλάθλους της ΑΕΚ, σε όλους τους Έλληνες φιλάθλους. Μεγάλες στιγμές για κάθε αθλητή, μεγάλες στιγμές για τον αθλητισμό κάθε χώρας. Η στιγμή όπου καταξιώνεται ο αθλητής, καταξιώνονται και οι νικητές, καταξιώνονται και οι τιμένοι. Και βλέποντας τους παίκτες του Άρη να σηκώνουν το κύπελο, ας ακούσουμε. Λούκα, η άποψή σου. Ήταν μια πανάξια νίκη του Άρη σε έναν τελικό? Οπωσδήποτε ναι, γιατί είχε δύο πάρα πολύ καλούς ψηλούς, τον Jones και τον Μισούνοφ, οι οποίοι κάνανε δουλειά τόσο στην άμυνα όσο και στην επίθεση, ενώ εξακολουθούν να παραμένουν τα δύο μεγάλα κεφάλαια του ελληνικού μπάσκετ αλλά και του ευρωπαϊκού, θα λέγαμε, ενώ εδώ βλέπουμε τον Μέμο Ιωάννου να σηκώνει το κύπελο ως προπονητής, τον Γκάλη και τον Γιαννάκη που έκαναν διπλή δουλειά, και δουλειά προπονητού και δουλειά εκτελεστού και δουλειά δημιουργού μέσα στον αγώνα. Ο κύριος Παπαδάκης, ο πρόεδρος του Άρη, που αγκαλιάζει τους παράγονες της ομάδας. Οι πανηγυρισμοί συνεχίζονται, ασφαλώς θα συνεχιστούν και στη Θεσσαλονίκη. Οι οπαδοί του Άρη είχαν... Εδώ είναι οι τιμένοι, οι μεγάλοι τιμένοι βέβαια. Αν είναι δυνατό σε έναν τελικό κυπέλου να πεις κάποιον νικητή, κάποιον τιμένο. Εδώ είναι η ευχάριστη έκπληξη, όπως τόσο υποτικά αναγνώρισε ο Παναγιώτης Γιαννάκης, γιατί μην ξεχνάμε ότι απέκλεισε τον πρωταθλητή ΠΑΟΚ, την πιο φορμαλή. Τον Πρέλιοβιτς, η ΑΕΚ δεν έπαιξε ο Πρέλιοβιτς χθες κατά του Ολυμπιακού. Δεν